σημερινή συνάντηση, το οποίο είναι το debate. Στο debate θα δοθεί ευκαιρία σε όποιον εκπρόσωπο επιθυμεί να απευθύνει οποιαδήποτε ερώτηση στον άλλον εκπρόσωπο. Η κάθε απάντηση θα έχει διάρκεια 2 λεπτών μαζί με την ερώτηση όταν προχωρούμε. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση στον φίλο Μινά είναι η εξής. Η προοδευτική λέει φέτος ότι θα επιχειρήσει να μειώσει τους φόρους για τα κυπριακά αεροδρόμια. Με απάντηση που έλαβαμε πέρσι από τη Hermes Airports λέει το εξής. Ότι ο μέσος ταξιδιώτης πληρώνει 25 ευρώ φόρο, ενώ ο φοιτητής 12,85. Επίσης, άρα μιλούμε για περίπου ένα δέκατο της τιμής του συνολικού εισιτηρίου. Και λέει το εξής, ότι ακόμα και να μπορούσαμε, δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν κάτι τέτοιο, γιατί δεν έχουν τους απαραίτητους μηχανισμούς επίβλεψης για να στοχευθεί μείωση των φόρων σε φοιτητές. Εφόσον μας απάντησε η Hermes Airports, πώς σκοπεύει η προοδευτική να μειώσει τους φόρους στα κυπριακά αεροδρόμια για τους φοιτητές. Το δεύτερο σημείο είναι το εξής. Ότι είχε μπει κάτι για κυπριακές αερογραμμές, ότι εκείνο που οφείλω να το απαντήσω είναι το εξής, ότι οι κυπριακές αερογραμμές ενωσούσαν την τελευταία δεκαετία. Υπάρχουν πάρα πολλά συστημικά προβλήματα, το οποίο οφείλουμε να κάνουμε μια συνολική αυτοκίνητη και όχι απλά να βομβαρδίζουμε εκείνον που ευρέθηκε με τη χειροκοπία στο χέρι. Λοιπόν, κατά δεύτερο, αυτή είναι η πρόταση της προοδευτικής που έφερε στη συνεδρία του Συλλόγου, που είχε μας πει ότι έπρεπε το Διοικητικό Συμβούλιο να πάει στην EasyJet κτλ. Εδώ γράφει μόνο για κυπριακές αερογραμμές. Και τον ερωτώ, δεν έφερε πρόταση, δεν έφερε ούτε και μια πρόταση για να μειωθούν τα ναύλα στις ιδιωτικές εταιρείες. Γιατί? Να ξεκινήσω από το τελευταίο, το EasyJet, το οποίο αναφέρω, συγκεκριμένα ο πρόεδρος της πρωτοβουλίας και ο Κρήτορας ανάρτησε στον προσωπικό λογαριασμό του και στο page της πρωτοβουλίας την προεκλογική προσπάθεια κάποιου ψηφίου μας κάνει στην χρονιά για συγκεκριμένες εταιρείες, γι' αυτό αυτά θα αφήσουμε αλλού. Όσον αφορά τις μειώσεις, ότι οι φοιτητές έχουν ωφέλειες περισσότερες από την Hermes Airports όσον αφορά τους φόρους, αυτό είναι ένα ψέμα. Πώς αποδεικνύεις και να μας απαντήσεις, πώς αποδεικνύει ότι ο Ανδρέας ο Μινά είναι εργαζόμενος και ταξιδεύει από την Hermes Airports και πώς αποδεικνύει ότι ο Κρήτονας που είναι φοιτητής πληρώνει μειωμένους φόρους. Να μας τα δείξουν αυτό και να το επισημάνουμε ότι ούτε φοιτητική χορηγία είχαμε στο παρελθόν και καταφέραμε να την έχουμε. Και για εμάς ως προεδρική κίνηση η χαμένη αγώνες είναι αυτή που δεν δώσαμε ποτέ. Γι' αυτό είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε και να καταχρήσουμε για το φοιτητικό κίνημα. Αυτή είναι η απάντηση μου προς την πρωτοβουλία και στις ερωτήσεις της. Αν μου επιτρέπετε να κάνω και εγώ τη δική μου τοποθέτηση, η πρωτοβουλία και σήμερα συνεχίζει να παραπλανά και να ψεύδεται ενώπιον των συμφιδών της. Με το φοιτητικό πακέτο μέχρι μήνας. Ανάρτησε στον προσωπικό της λογαριασμό στο διαδίκτυο ένα σποτάκι το οποίο λέει ότι οι φοιτητές του εξωτερικού δεν παίρνουν τη φοιτητική χορηγία και αναφέρεται στα πανεπιστήμια ότι την παίρνουν μόνο στην Κύπρο. Ας προσέξουν οι φίλοι της πρωτοβουλίας ότι στην πρώτη παράγραφο του συγκεκριμένου εγγράφου το οποίο ευκάλαμε προς τα έξω είναι ότι οι φοιτητές του εξωτερικού, το φοιτητικό πακέτο μέρημνας, το παίρνουν από το Ίδρυμα Κρατικών Τροφιών επειδή τα πανεπιστήμια στην Αγγλία δεν έχουν το σχεδιασμό που έχει το Πανεπιστήμιο Κύπρου και τα πανεπιστήμια στην Κύπρο ώστε να αποδεινούνται και να μας απαντήσουν. Ξέρουν ή δεν ξέρουν αν έχουν οι φοιτητές του εξωτερικού παίρνουν το φοιτητικό πακέτο ή συνεχίζουν να λένε από αψέλο. Το πρώτο πρόβλημα με το συγκεκριμένο που είναι ο κ. Μινά, ότι όντως υπήρχε ένα πρόβλημα στο να ενημερωθούν οι φοιτητές του εξωτερικού ότι παρέχεται αυτή η δυνατότητα από το οίκη, τόσο στην Ελλάδα αλλά και στην Αγγλία. Κατά δεύτερο, εκείνο που έδειξα και πριν είναι το εξής, ότι υπάρχουν 2 τρόποι να πάρεις το πακέτο φοιτητικής μέρημνας. Μία για το εσωτερικού και μία για το εξωτερικού. Εκείνη του εσωτερικού μπορούσαν να πάρουν έως και περίπου 3.500 βοήθεια. Ενώ εκείνη του εξωτερικού από το οίκη διαφορετικό έως 1.000 ευρώ. Γιατί υπάρχει αυτή η αδικία και γιατί η προοδευτική αρνείται να δώσει ίσα δικαιώματα στους φοιτητές του εξωτερικού. Γιατί οι φοιτητές της Αγγλίας μέσω του εξυγχρονιστικού προγράμματος που προτείναμε να μην δικαιούνται να πάρουν ίσα ποσά με τους φοιτητές του εξωτερικού. Η ερώτηση μου εξής για το δεύτερο σκέλος είναι το εξής.
Είχε πει ο φίλος ο Μινά πριν για το society ότι δεν είναι πολιτικές οργανώσεις. Πολλάκις τα society έχουν προβεί σε καταγγελίες, σε κοινωνικές και διοργανώσαν και λοιπές κοινωνικές και πολιτικές εκδηλώσεις με την τελευταία αυτή με το London School of Economics, όπου προσπαθήσαν να μποϊκοτάρουν τη συνάντηση με την εκδήλωση μαζί με τον γνωστή να μην το ψευδοϊπουργό. Νομίζω η όλη στάση των societies τον διαψεύδει και σε καμία περίπτωση δεν θέλουμε να αφομοιώσουμε τα societies, αλλά να συνεργαστούμε μαζί τους. Αυτό είναι το το κράτος αναφερθήκε ότι υπάρχει πρόβλημα τόσο ώστε να μάθουν οι φοιτητές στο εξωτερικό ότι παίρνουν τη φοιτητική χορηγία από το εκεί. Αν ήταν όντως φοιτητική παράταξη, θα ενημέρωναν τους φοιτητές του ότι δικαιούνται να την παίρνουν από το Ιδρύμα Κρατικών Τροφίμων, όπως κάνουν οι προοδευτικοί τα τελευταία χρόνια και στην ιστοσελίδα της έχει αναρτισμένη την αίτηση για τη φόρμα για το Ιδρύμα Κρατικών Τροφίμων. Επίσης, ο κ. μας αναφέρει ότι η πρόταση τους είναι εξυγχρονισμένη και θα την παίρνουν ίσα όλοι οι φοιτητές και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Πώς μπορεί να είναι εξυγχρονισμένη αφού την δεδομένη στιγμή με το υπάρχον νομοσχέδιο η φοιτητική χορηγία που τσουρεύεται στο 60% των δικαιούχων τους. Δηλαδή, για να πιάνεις το πακέτο φοιτητικής μέρημνας, πρέπει να πιάνεις πρώτα χορηγία με αυτόν τον τρόπο τον οποίο προτείνει η πρωτοπορία. Δηλαδή, αν καταρρίπτεται το 60% των δικαιούχων του και πιάνει χορηγία, αυτόματα πιάνει το πακέτο φοιτητικής μέρημνας. Γι' αυτό ο κάθε φοιτητής πρέπει να το έχει κατά νου τι δικαιούται και δεν δικαιούται και απλά να μην το πλασάρουμε ότι δικαιούται τα πάντα και στο τέλος της ημέρας να πηγαίνει, να κάνουμε τη φόρμα και να δεν δικαιούται. Όσον αφορά για τα societies που αναπτυχθεί, για μας είναι ξεκάθαρη θέση μας. Ο μόνος θεσμός ο οποίος συνδικαλίζεται και παίρνει πολιτικές αποφάσεις για το οργανωμένο φοιτητικό κίνημα στην Αγγλία είναι η ΕΦΕ του Βασιλείου. Είτε τους αρέσει είτε δεν τους αρέσει. Την ΕΦΕ Ηνωμένου Βασιλείου πρέπει να την προστατεύσουμε, πρέπει να την μάθει ο συμφοιτητής μας στο Ηνωμένο Βασίλειο, ούτως ώστε να της δώσουμε την έννοια και την έμφαση που πρέπει. Και ρωτώ, αφού μοιαζόμαστε τόσο για τη Φοιτητική Ένωση, γιατί ο Ταμείας και ο Γραμματέας της ΕΦΕ και του Ηνωμένου Βασιλείου που ανήκουν στην πρωτοπορία έχουν παραστεί μόλις σε μια συνεδρία του Συλλόγου. Γιατί διεκδίκησαν την ψήφο τους οι φοιτητοί τους και γιατί δεν παρευρίσκονταν καθόλου τη διάρκεια στις συνεδρίες της Φοιτητικής Ένωσης. Πρώτο σημείο είναι ότι όσον αφορά το οίκη, καταρχάς θα ήθελα να απαντήσω ότι σε λίγο λαϊκό να αμφισβητούμε τη φοιτητική ιδιότητα μιας παράταξης. Πρώτον, ακόμα για να αναρτούν και να ενημερώνουν οι παράταξεις που το ενημερώνουν, είναι μια δυσκολία. Τώρα με το να ενοποιήσουμε τον τρόπο που παίρνουν οι φοιτητικές χορηγίες, να αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πιο εύκολο να διαδοθεί. Γιατί ξαφνικά ο γονιός και ο φοιτητής έχουν σε έναν τρόπο να απευθυνθούν και έτσι μπορούν να ενημερωθούν καλύτερα. Που για μένα η ΕΦΕΚ είναι η ΕΦΕΚ, εγώ είμαι πρόεδρος της ΕΦΕΚ, δεν έχουμε κανένα σκοπό να την υποτιμήσουμε. Απλά που λέμε ότι με όλους τους φορείς του Ηνωμένου Βασιλείου οφείλουμε να συνεργαστούμε με μπροστάρι την ΕΦΕΚ. Ένα απλό το ζήτημα. Όσον αφορά για τους φίλους όσον αφορά για τα μέλη μας που δεν επαρρευτήκαν σε όλες τις συνεδρίες, θέλω να του πω ότι έχουμε πάντα είμαστε παρόν. Όσοι δικαιούνταν να έρθουν να ψηφίζαν και τα μέλη μας, λόγω αποστάσεων, λόγω διάφορων άλλων λόγων, δεν μπορούσαν να έρθουν, αλλά πάντα οι αντιπρόσωποι της πρωτοβουλίας και της παράταξης, γιατί είμαστε με παράταξη που έχει άτομα, βρίσκονται για μένα και παίρνουν αποφάσεις για την κοινότητα του Ηνωμένου Βασιλείου. Να βρούμε στην κρίση του συμφοιτητή μας, αν ο Ταμείας και ο Γραμματέας που εκλεγήκαν στις οργανικές της δεν παραστούνταν στη Φοιτητική Ένωση, αν αυτό είναι σωστό προς το φοιτητικό κίνημα της Αγγλίας. Και εγώ ερωτώ, αφού έχουμε τόση ενέργεια για τους συμφοιτητές μας της Αγγλίας, γιατί η πρωτοπορία αρνήθηκε την πρόταση της προοδευτικής κίνησης του φοιτητών για άνοιγμα περισσότερων καρπών στο Ηνωμένο Βασίλειο, ούτως ώστε να παρέχουμε την ευκολία στους Κύπριους φοιτητές για πιο εύκολη πρόσβαση στα εκλογικά κέντρα. Η προοδευτική κίνηση φοιτητών έθεσε θέμα άνοιξης εκλογικών κέντρων στο Μπέρμιγχαμ, που δεν θα καλύπτει την περιοχή των Μήτρας στο Ηνωμένο Βασίλειο, και έθεσε άνοιγμα καρπό στο Νιούκασλ, που θα καλύπτει και τη Σκωτία και το Σάντερλαντ και τις δύο περιοχές που είναι εκεί. Και επίσης θα θέλουμε να αναφερθούμε ότι όλες οι παρατάξεις μας το αρνήθηκαν. Για ποιο λόγο? Γιατί κάνουν τις φοιτητικές εκλογές, γιατί μέσα σε αυτήν την οικονομική κρίση να σπαταλούνται τόσα υπέρογκα ποσά στο Ηνωμένο Βασίλειο για να έρθει να ψηφίσει ως φοιτητής μας. Μπορούμε και έχουμε την ευκολία να παρέχουμε αυτά τα υπέρογκα ποσά. Γιατί δεν μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε αλλού? Και ρωτώ για να μας απαντήσει η πρωτοβουλία, γιατί αρνήθηκε να ανοίξουν περισσότερα εκλογικά κέντρα και οι φοιτητές να διευκολυνθούν στην πρόσβαση και αυτοί που πληρώνουν τα εισιτήρια τα λεφτά τα οποία χρησιμοποιήσουν να δώσουν κάπου αλλού.
Η τραγική ειρωνία είναι ότι βρισκόμαστε στο Μάντσεστερ, το οποίο συγκεντρώνει περίπου 4.000 Κύπριους φοιτητές. Τα τελευταία 10 χρόνια καταθέτουμε πρόταση στην πρωτοβουλία για να ανοίξει το Μάντσεστερ, το οποίο μιλούμε για 4.000 Κύπριους φοιτητές, μιλούμε για την πρώτη πόλη που συγκεντρώνει Κύπριους φοιτητές. Και οι προοδευτικοί και οι υπόλοιπες παρατάξεις αρνούν. Τώρα το κατά πόσο είμαστε ειλικρινείς ή όχι, να απαντήσουμε. Ο λόγος που δεν ανοίξαμε περισσότερα εκλογικά κέντρα είναι καθαρά για οικονομικούς λόγους. Χρειάζομαστε λεφτά για το πράγμα. Μόνο δύο εκλογικά κέντρα μπορεί να ανοίξει η Δυτική Ένωση και επιλέξαμε το Λονδίνο που είναι η πρωτεύουσα του Ηνωμένου Βασιλείου και το Μάντσεστερ, το οποίο είναι η πρώτη πόλη σε συγκέντρωση Κυπρίων φοιτητών και είναι στο βόρειο τμήμα της Αγγλίας και όλοι πολύ εύκολα μπορούν να πάνε να ψηφίσουν στο Μάντσεστερ. Είναι υποκριτική η τοποθέτηση του φίλου του Ανδρέα του Μινά και να του εξηγήσω κάτι για το νομοσχέδιο. Όσον αφορά το νομοσχέδιο, εμείς ξεκάθαρα από την αρχή, ακόμα και αν εκλέξαμε τη συγκεκριμένη κυβέρνηση, εμείς είμαστε όντως φοιτητική παράταξη και διαφωνήσαμε με πολλές πτυχές του νομοσχεδίου που έφερε η δική μας κυβέρνηση. Ξεκάθαρα. Και είχαμε πει ότι ήταν τραγικό λάθος να προχωρήσουν στην κατάθεση νομοσχεδίου χωρίς να ρωτούν τους φοιτητές. Εγώ ρωτώ το φίλο του Μινά. Γιατί πρέπει να υπάρχει έτσι μια. Πρέπει να δούμε τι κάνει και τι λέει κάθε παράταξη όταν βρίσκεται είτε στην αντιπολίτευση είτε στην κυβέρνηση. Εμείς, όταν ήταν στην η κυβέρνηση του ΑΚΕΛ, εκκρίναμε τη σφοδρά. Είστε η κυβέρνηση την οποία εκλέξαμε, πάλι την κρίνουμε σφοδρά. Εγώ λέω στο φίλο της προεδρικής, κατακρίνει την κυβέρνηση. Δικαίωμα και τις πολιτικές της. Να μου δείξει μία ανακοίνωση της προοδευτικής κίνησης φοιτητών, η οποία έκρινε έστω και λίγο την κυβέρνηση του ΑΚΕΛ. Εκτός αν νομίζει ότι επειδή η της ΑΚΕΛ όλα ήταν μερικά. Για να διαψεύσουμε ξανά την φιβικά πρωτοβουλία, το όριο συνταξιοδότηση για την κυβέρνηση της ΑΚΕΛ, η προοδευτική κίνηση φοιτητών ήταν ξανά στους δρόμους για να υπερασπιστεί τα δικαιώματα της νέας γενιάς. Όσον αφορά την προηγούμενη τοποθέτηση την οποία έκαμε ο φίλος και μας χαρακτήρισε υποκριτές, ούτως ώστε να ανοίξουν εκλογικά κέντρα στο Ηνωμένο Βασίλειο και να υποτελέσουν τους φοιτητές μας, νομίζω να μας κρίνει ο φοιτητής. Όσον αφορά τις 4.000 φοιτητές που βρίσκονται στο Μάντσεστερ, αν έχει αποδείξει να μας το αποδείξει ότι βρίσκονται 4.000 φοιτητές στο Μάντσεστερ και τον ερωτώ εγώ ότι 2.000 που μένουν στα ταμεία της Φοιτητικής Ένωσης μπορούσαν ή δεν μπορούσαν να ανοίξει περισσότερα εκλογικά κέντρα για να διαθέτουμε. Αφού βρήκαμε τις αίθουσες δωρεάν και είναι προς τιμή της Φοιτητικής Ένωσης που για πρώτη φορά οι εκλογές γίνονται σε δωρεάν αίθουσες και μένουν ταμεία στην ΕΦΕΚ, δεν μπορούσαμε να βρούμε δωρεάν αίθουσες στον Birmingham όπου είχαμε την ευκαιρία. Δεν μπορούσαμε να διαθέσουμε αυτές τις 2.000 λίρες για να μπορέσει ο φοιτητής πιο εύκολα από τη Σκοτία να έρθει να ψηφίσει στο Μάντσεστερ. Μπορούσαμε ή δεν μπορούσαμε. Αυτό νομίζω πρέπει να μας το αναλύσει και η πρωτοβουλία. Για να προσθέσω κάτι που αναφέρε πιο πριν, είναι ότι στην αρχική του μιλιά ο Κρήτονας ότι προχωρούμε με τις μνημονιακές δεσμεύσεις. Μνημονιακές δεσμεύσεις ποιες? Την άνοιξη που μας είπε ο κ. Αναστασιάδης του 2013 και την μετανάστευση μόνο και αυξάνεται στον Ηνωμένο Βασίλειο και κανένας φοιτητής δεν επιστρέφει πίσω στην πατρίδα του. Για ποια άνοιξη μιλά? Ποιο είναι το σποτάκι που κυκλοφορούσε στην Κύπρο με τους πρωτοπόρους και τα στελέχη της πρωτοπορίας, ξέρω αυτόν τον άνθρωπο, τον ηγέτη. Και ξαφνικά όλοι που είναι στο σποτάκι βρίσκονται στο Ηνωμένο Βασίλειο για να ζητήσει εργασίες. Άρα αυτόν το μέλλον θέλουμε στην κοινωνία μας να προχωρήσουμε με τις μνημονιακές δεσμεύσεις του κ. Αναστασιάδη. Κοίτα, όσον αφορά το για την άνοιγμα ενός άλλου εκλογικού κέντρου, δεν θα μπορούσαμε να ανοίξουμε εκλογικό κέντρο, να δεχόμαστε και την προσφορά της προοδευτικής για 2.200 χτυπωτικά που θα αδειάζει τα ταμεία. Όσον αφορά τις καταστατικές, να περάσω στις καταστατικές. Να με εξηγήσω ο φίλος της προοδευτικής, γιατί ενώ συμφωνούσε με όλα, υπογράφασε τα πρακτικά του συνεδριάσεων. Ο ίδιος ο φίλος του Ανδρέας ο Μινάς στη συνεδρία της Πενταμελούς είχε πει ότι συμφωνεί με το 99% του νέου καταστατικού. Σήμερα το αποκαλεί ως απότοκο ακροδεξιών και εχθρών. Θέλω να μου απαντήσει η φίλα. Να προχωρήσουμε στις φορές και στις αλλαγές. Πριν ότι ήταν προστάτης εντός ώστε να ανοίξουν ή να προχωρήσουμε στις καταστατικές. Δεν μπορούμε ως προευτική κίνηση
να παραλείψουν από το νέο καταστατικό τη μία αναφορά της Φοιτητικής μας Ένωσης στην Παγκύπρια Ομοσπονδία Φοιτητικών Ενώσεων που εδώ και 41 ολόκληρα χρόνια δίνει αγώνες και θυσίες για το οργανωμένο φοιτητικό κοινό. Δεν αναφέρεται πουθενά η λέξη ΠΟΦΕ, Παγκύπρια Ομοσπονδία Φοιτητικών Ενώσεων. Σε ποια δημοκρατικά πολιτεύματα οι αποφάσεις της Φοιτητικής Ένωσης παίρνονται με απόλυτη πλειοψηφία. Δηλαδή, στο καταστατικό του καινούργιου για να παίρνετε η οποιαδήποτε απόφαση, η πιο μικρή απόφαση, χρειάζεται απόλυτη πλειοψηφία. Πού έγινε ξανά αυτό το πράγμα? Σε κανένα δημοκρατικό πολίτευμα έγινε αυτό το πράγμα. Άρθρο καταστατικού, αντικαταστατικά, το καταστατικό το οποίο δίδεται προς έγκριση στους φοιτητές μας αναφέρει χαρακτηριστικά του άρθρου 17 του καταστατικού. Το παρόν καταστατικό μπορεί να τροποποιηθεί ή να αντικατασταθεί σε ειδικά συγκαλούμενη γενική συνέλευση, την οποία αναπαρτεί αν αποτελεί η παρουσία του ενός δευτέρων τακτικών μελών του συλλόγου. Ερωτώ, ποια είναι τα μέλη της Φοιτητικής Ένωσης, αφού δεν υπάρχουν μέλη? Οι αλλαγές υποβάλλονται γραπτώς στο Διοικητικό Συμβούλιο 3 εβδομάδες πριν την καταστατική γενική συνέλευση και αποστέλλονται στα μέλη 2 εβδομάδες προηγουμένως. Σε ποια μέλη ενημερώσαμε τους και σε ποια μέλη τους αποστήλαμε πίσω 2 εβδομάδες πριν την καταστατική γενική συνέλευση. Και οι αποφάσεις λαμβάνονται με πλειοψηφία των 2 τρίτων των παρόντων. Αν αυτό γίνει στις 28 Φεβρουαρίου που λέει στο καταστατικό, τότε νομίζω εμείς ζούμε σαν τον πλανήτη. Να απαντήσω. Όσον αφορά την ΠΟΦΕ, να είσαι σίγουρος, φίλε Μινά, ότι αν και εφόσον περάσει το νέο καταστατικό και από του χρόνου ξαναρωτήσουμε τους φοιτητές του Ηνωμένου Βασιλείου, εάν θέλουν η Φοιτητική τους Ένωση να ανήκει μέσα στην ΠΟΦΕ, η φοιτητική πρωτοβουλία θα γίνει προστάρι για να πούμε στους φοιτητές τι είναι η ΠΟΦΕ και γιατί πρέπει να είμαστε στην ΠΟΦΕ. Είναι διαχρονική αξίωση της φοιτητικής πρωτοβουλίας ότι πρέπει να είμαστε στην ΠΟΦΕ. Όσον αφορά την απόλυτη πλειοψηφία, να σας εξηγήσω τι γίνεται τώρα και τι θέλουμε να γίνεται την αύριο εάν δεν περάσουν. Υπήρχε τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου 9. Λοιπόν, υπήρχε μια πρόταση όπου συγκέντρωνε 4 υπέρ, μια άλλη πρόταση 3 και μια αναποχή, για παράδειγμα. Λοιπόν, εκείνοι που έπαιρνε 4 χωρίς να συγκεντρώσει την πλειοψηφία, έπαιρναν. Από εκεί και πέρα, η απλή και απόλυτη πλειοψηφία, υπάρχει σε όλα τα δημοκρατικά πολιτεύματα, απλά είναι κάτι επιλογή και αναλόγως των περιστάσεων. Και εμείς πιστεύουμε ότι δεν είναι καθόλου αντιδημοκρατικό οι μισοί να αποφασίζουν για το φοιτητικό σύλλογο. Δηλαδή, για παράδειγμα, είναι 11 έδρες. Εάν και εφόσον οι 6 την υπερψηφίσουν, θα περνούν μια πρόταση. Αυτό είναι αντιδημοκρατικό, αυτό είναι ακροδεξιό ιδεολόγημα που παρουσιάζει η προοδευτική λύση του. Όσον αφορά ότι είναι αντικαταστατική διαδικασία, εγώ του λέω το εξής. Εάν είναι αντικαταστατική η όλη διαδικασία, γιατί δεν απέχει η προοδευτική λύση φοιτητών και ψηφίζει όχι? Να σας ρωτήσω κάτι. Εάν αύριο πάει ένας πρωθυπουργός και φιλοξενήσει τον πρωθυπουργό, τον ψευδοπρωθυπουργό των κατέχομαι και καλέσει τον δικό μας τον πρόεδρο. Και του λέει, κύριε πρόεδρε Νίκο Αναστασιάδη, θα βρεθεί σήμερα με τον πρωθυπουργό των κατέχομαι. Ο δικός μας ο πρωθυπουργός Παντουκή είτε θα συναντηθώ με τον εκπρόσωπο του Τουρκικού Κυπρίου, είτε είναι εγώ αναγνώριση με τον τίτλο που του δίνεις, δεν του δίνω. Άρα, εκείνο που έπρεπε να κάνει προοδευτική, εάν και εφόσον ήταν ειλικρινής, ήταν να πέφτει, όχι να ψηφίσει. Η πόλωση, προσπαθεί να πετύχει μια πόλωση. Αυτό περί αυτού του πρόβλημα. Χάρη της ΦΥΒΑ που πρωτοβουλία να απέχουμε από την διαδικασία, δεν θα είχαμε. Αυτό εμείς μετρούμε τα πράγματα και βάλουμε το συμφέρον της Φοιτητικής Ένωσης πάρα πολλά. Γι' αυτό καλούμε ολόκληρο τον φοιτητικό κόσμο του Ηνωμένου Βασιλείου, ο οποίος δεν ενημερώθηκε, δεν ξέρει τι είναι το καταστατικό, δεν ξέρει ποιες τροποποιήσεις παίρνονται, να το δει, να το μελετήσει και να έρθει στην κάρπη για να σώσουμε τη Φοιτητική μας Ένωση και να διατηρήσουμε κομμάτι της Παγκύπριας Ομοσπονδίας Φοιτητικών Ενώσεων. Μόλις παραδέχτηκε ο τρίτος στην τελευταία στιγμή ότι θα ενημερώσουμε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς τι είναι η ΠΟΦΕ. Η Παγκύπρια Ομοσπονδία Φοιτητικών Ενώσεων και εδώ και 41 χρόνια η πρωτοβουλία θα την ενημερώσει στο 42ο της πλειοψηφία, λέει ο Κρήτονας, ότι οι 6 τους 11 είναι το πιο λογικό. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος συγκεντρώνει 4 ψήφους και ο άλλος συγκεντρώνει 3, δεν πρέπει αυτός που συγκεντρώνει τις περισσότερους να περνάει πρόταση. Δηλαδή, να μας εξηγήσουν λίγο πώς θα παίρνονται οι αποφάσεις.
Δηλαδή, έρχονται και μας λένε την δεδομένη στιγμή ότι είναι εντάξει, θα φέρνονται με 6 αποφάσεις από την πλειοψηφία. Ποιος θα ψηφίσει? Δηλαδή, η προεδρική θα φέρνει η πρόταση της, η θα φέρνει η πρόταση της, το μέτωπο θα φέρνει η πρόταση της, η θα φέρνει η πρόταση της. Ποια πρόταση θα υπερισχύσει? Δηλαδή, θα περιμένουμε μετά από 20-30 χρόνια, αν κάποια παράταξη πάρει 6 ψήφους, 6 έδρες στη Φοιτική Ένωση να περάσουμε θέση. Και ρωτώ, στο υπάρχον καταστατικό, υπάρχει πρόνοια, ούτως ώστε στην πρώτη ή δεύτερη συνεδρία δεν καταρτίζεται το Διοικητικό Συμβούλιο σε σώμα να διορίζει, προσέξτε τη λέξη, να διορίζει αντιπροσώπους Διευθύνου Κοινοβουλίου Βασιλείου και οι παρατάξεις πρόεδρος, αντιπρόεδρος, ταμείας να παίρνεται ανάλογα με την πρώτη παράταξη. Δηλαδή η πρώτη παράταξη είναι τον πρώτο, το δεύτερο αντιπρόεδρο. Που σε ποιον πολίτευμα ακούσαμε, μόνο στην Κούντα το ακούσαμε τους διορισμούς, να διορίζει κάποιος τον πρόεδρο. Ωραία. Όσον αφορά την απολύτη πλειοψηφία, πώς θα παίρνετε την αποφάση? Καταρχάς, για να υιοθετηθεί σε ένα σώμα η απολύτη πλειοψηφία, χρειάζεται και πολιτική νοημότητα. Γιατί, πες για παράδειγμα, έχουμε 3 διαφορετικές προτάσεις. Και όπως σκεγγραφείτε στο καταστατικό, οι 2 πρώτες, πες για παράδειγμα από την πρώτο γύρο, 4 συγκεντρώσεις 6 στους 11. Παίρνουν τις 2 πρώτες, που επήραν 5 ή 3 για παράδειγμα, και ερχόμαστε σε δεύτερο γύρο, όπου οι παρατάξεις θα πρέπει να την τροποποιήσουν και να υπερψηφίσουν κάποια, ή αλλιώς, αν δεν τα καταφέρουν, να απορρίπτονται. Είναι θέμα πολιτικής οριμότητας και θεωρούμε ότι υπάρχει στην ΕΦΕΚ μέσα από τις αντιθέσεις μας να αναζητούμε τις συζητήσεις. Νομίζω είναι αντιδημοκρατικό, ούτε χούντες και τα λοιπά τα οποία είπε ο κ. Σομίνα. Όσον αφορά το υπηρεσιακό διοικητικό συμβούλιο, πρέπει να αντιληφθείτε κάτι, ότι υπήρχαν πολλές φορές όπου οι παρατάξεις δεν καταφέραν να καταρτήσουν το διοικητικό συμβούλιο, δηλαδή να εκλέξουν τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο και τον γενικό γραμματέα και πάει λέγοντας. Και εμείς λέμε το εξής. Δεν είναι αυτή ο πρώτος τυχαίος και θα το βάλουμε στη θέση του πρόεδρου. Από αυτούς που έχουν δημοκρατική νομιμοποίηση, από αυτούς που έλαβαν την ψήφο των φοιτητών για το καλό του συλλόγου και στην περίπτωση που δεν καταφέρουν οι παρατάξεις να καταρτήσουν τον σύλλογο, να μην υπερφεύγει κανένας των ευθυνών του. Δηλαδή από εκείνους που δημοκρατικά έχουν εκλεγεί εκεί το καταστατικό. Στην περίπτωση που δεν καταφέρουν οι παρατάξεις να τον καταρτήσουν από μόνες τους, το καταστατικό θα λέει ότι ωραία, δεν τα καταφέρετε. Εσύ η πρώτη παράταξη παίρνει την προεδρία, η δεύτερη την αντιπροεδρία και πάει λέγοντας για να διασφαλίσεις την ευρυθμία του συλλόγου. Τέλος, έθεσα κάποια ερωτήματα για το σκάνδαλο το οποίο μεταλάβησε το φοιτητικό κίνημα και ακόμα δεν έχω λάβει απαντήσεις, όπου με έναν έντεκνο τρόπο ο φίλος της προεδρικής προσπαθεί να αποφύγει τις απαντήσεις. Θέλουμε απόδειξη συναλλαγής της πληρωμής των 1.200 και θέλω να μας εξηγήσει γιατί υπάρχει απαντήση. Τέλος του χρόνου, ξεκινήσω στο... Να ξεκινήσω από το τελευταίο. Νομίζω είναι ξεκάθαρο το τελευταίο διάστημα στον χώρο της Αντίνιας με το λεγόμενο εισαγωγικά σκάνδαλο ότι κρατεί και κατηγορεί την προστινική φοιτητών. Το Δικογραφείο εξέδωσε ανακοίνωση την οποία λέει ότι οι 1.200 δεν είναι πληρωμένες. Μας κατηγορούν ότι θα προσπαθούσαμε να φτιάσουμε λεφτά από τη Φοιτητική Ένωση και να αφήναμε με τα μια νησάτια. Και ρωτώ εγώ αν η προστινική κίνηση φοιτητών θα έπαιρνε την οποιαδήποτε απόδειξη και η αγώνα θα ήταν υπερτιμημένη τιμή ή ήταν λάθος απόδειξη, ναι, τότε να δεχτούμε τις κατηγορίες τους. Που η στιγμή ότι η προοδευτική κίνηση φοιτητών πήρε τη χαμηλότερη προσφορά και ανάλαβε την ευθύνη ούτως ώστε να υλοποιηθούν τα εκτιμωτικά, νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Θα πω κάτι που είπε ο Κρήτονας στην δεδομένη στιγμή ότι οι αντιπροσώποι οι οποίοι εκλέγονται από τους φοιτητές και θα διορίζονται μετά αν δεν καταρτιστεί η Φοιτητική Ένωση. Μα ποιος είναι ο ρόλος της Φοιτητικής Ένωσης? Ο ρόλος της Φοιτητικής Ένωσης είναι με σωστό περιεχόμενο, σωστό πρόγραμμα να υπάρξουν συνεργασίες ώστε να καταρτήσουμε τη Φοιτητική Ένωση. Πώς μπορεί τώρα με τα δεδομένα τα οποία υπάρχουν στην περσινή Φοιτητική Ένωση που οι 2 εκπροσώποι του που είχαν ουσιαστικές θέσεις ευθύνης δεν επανουσιαζούνται στις συνεδρίες να έρθουν? Δηλαδή, αν προχωρήσουμε με τον τρόπο τον οποίο μας λέει, δηλαδή δεν θα είχαμε ούτε ταμεία ούτε γραμματεία την χρονιά που μας επέρασε, αφού δεν έρχονταν στις συνεδριάσεις και δεν θα μπορούσε κανένα μέλος της πολιτικής πρωτοβουλίας να έρθει. Για μας είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Εμείς, ως προοδευτική κίνηση φοιτητών, είμαστε ενάντια στο καταστατικό. Θα προσπαθήσουμε να ενημερώσουμε τον συμφοιτή μας για τους λόγους και τους σκοπούς που είμαστε ενάντια και πιστεύω ότι καλύτερα να μας δοθεί ο χρόνος ώστε να παρουσιάσουμε ποιες είναι οι θέσεις μας
με την επαύριο για να μπορέσουν οι φοιτητές να σχηματίσουν την άποψή τους γιατί στηρίζουν την προοδευτική ή γιατί οι πολίτες παραδείγματος στηρίζουν την ψηφοφορία. Επειδή μια παράταξη οφείλει να παίρνει την ιστορία της και να κάνει αυτογνωσία, στο νέο καταστατικό του συλλόγου προσθέσαμε μια πρόνοια η οποία λέει το εξής. Ότι εκλεγμένο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, το οποίο δεν θα παρευρεθεί σε πάνω από 3 συνεδρίες του συλλόγου, αυτόματα διαγράφεται. Έτσι κάνουμε την αυτογνωσία μας, έτσι βελτιώνουμε το σύλλογο. Λοιπόν, όσον αφορά το σκάνδαλο, το γεγονός ότι προλάβαμε οι υπόλοιπες παρατάξεις έναν έγκλημα, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει άλλο έγκλημα. Εγώ λέω το εξής και θέλω να απαντήσει ευθέως, χωρίς αμφίσιμες περιποκλάδες. Λοιπόν, ήρθε ο Ανδρέας Ομινά, η προεδρική σε συνεδριά του συλλόγου και μας είπε ότι η τάδε παραγγελία είναι 2.200 αγγλικές λίρες. Επήγαμε στην παροικιακή και μας είπε, παιδιά, κανένας από την παροικιακή δεν μίλησε με την προοδευτική, ούτε ο Μάικολ, ούτε οποιοδήποτε άλλος δεν μίλησε με την προοδευτική και ακριβώς η ίδια παραγγελία από το γραφείο μας κοστίζει 1.200 λίρες. Θέλω να μου το εξηγήσει με πολύ απλά ελληνικά το πράγμα ο φίλος ο Ανδρέας Ομινά. Γιατί εκτός αν θέλετε να διαψεύσετε την παροικιακή και να μας πείτε ότι όλοι πήγαμε και απλά λέει ψέματα για μας η παροικιακή. Και μάλιστα όταν πήγαινε η ΕΦΕ στο τυπογραφείο, βρίσκονταν και υψηλόβαθμος τέλεχος του Αγγέλου Μεγάλης Βρετανίας και επιβεβαίωσε την παροικιακή. Ο κύριος 6 Φεβρουαρίου ήταν η πρώτη φορά που είπαμε στη Φοιτητική Ένωση για το χρηματικό ποσό. Αν η Φοιτητική Ένωση και τα μέλη τα οποία είχαν τις ανησυχίες τους για το συγκεκριμένο, γιατί δεν επικοινωνήσαν με το συγκεκριμένο στέλεχο της προοδευτικής να το αναφέρουν. Αντρέα, γιατί τόση προσφορά, γιατί δεν μπορούμε να ανατρέξουμε και να βρούμε άλλες λύσεις ώστε να βρεθούν καλύτερες προσφορές. Γιατί δεν μίλησε κανένας από τη Φοιτητική Ένωση και περιμένασε 10 ολόκληρες μέρες ούτως ώστε να μας πούσουν ότι δεν είχαμε αποδείξεις για τα περσινά, η προσφορά σας είναι ψηλή και προσπάθησες μέσω της Φοιτητικής Ένωσης να πιάσεις λεφτά από τους συμφιλητές μας. Γιατί δεν μίλησαν πριν 10 μέρες. Και γιατί οι ίδιοι δεν ήξεραν ότι τα λεφτά μπήκαν 8 μήνες μετά. Και μας κατηγορούσαν ότι κρατούσαμε τα λεφτά για 1 χρόνο. Νομίζω αφήνουμε κάποια πράγματα. Έθεσαν κάποια ερωτήματα οι πολιτικές παρατάξεις χωρίς καμία απολύτως αποδείξη. Στο δεύτερο σημείο, ναι. Χωρίς καμία απολύτως απόδειξη. Όταν κατηγοράς τον οποιοδήποτε χωρίς καμία απολύτως απόδειξη, νομίζω πρέπει να είμαστε λίγο πιο σοβαροί. Εγώ επιμένω, δεν ξέρω πόσο χρόνο διαθέτουμε και πώς δεν ολοκληρωθεί, εμείς θέλουμε να παρουσιάσουμε και να πούμε γιατί πρέπει να στηρίξουμε προοδευτική στις 28 Φεβρουαρίου. Και γιατί είναι η μόνη παράταξη η οποία μπορεί να δώσει στη φοιτητική μας ένωση τη διεκδικητικότητα και την αγωνιστικότητα που πρέπει να έχουν όλες οι φοιτητικές ενώσεις για το καλό του Κύπριου φοιτητή. Δεν ξέρω πότε να έχουμε τον χρόνο ή αν έχουμε χρόνο να μιλήσουμε και για άλλα πράγματα. Όσον αφορά το φίλο του Ανδρέα Ομινά να με εξηγήσει γιατί πήρε πρόσφατα 200 από ένα γραφείο το οποίο πληρώνει 1.500 και μιλάμε για την αγωνιστικότητα της παράταξης του και αυτός είναι που προσπαθεί να αποφράσει να το λύσει. Θέλω, φίλε Ανδρέα Ομινά, οι φοιτητές μας παρακολουθούν, θέλω να με εξηγήσεις ή θέλω να μας δώσεις μια εξήγηση γιατί εσύ, σαν προοδευτική, έφερες μας μια προσφορά 2.200 αγγλικές λίρες από την παροικιακή για μια ποσότητα ψηφοδελτίων. Και όταν μιλήσαμε εμείς με την παροικιακή, και το έχει και δηλώσει και δημόσια στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων που διευθύνει ο σύμβουλος της παροικιακής, ότι είχε πει ότι η πραγματική προσφορά για την ίδια παραγγελία είναι 1.200 αγγλικές λίρες. Δηλαδή σημαίνει διαφορά 1.000 λιρών. Και μας έχουν πει επίσης στη διαπροσωπική συνάντηση, θα το επαναλάβω, εν την παρουσία υψηλόβαθμου στελέχους του Αγγλικού Βρετανίας, ότι ουδέποτε η παροικιακή ούτε κάποιος υπάλληλος της είχε δώσει την προσφορά σε σένα για 2.200 λίρες. Μπορείς να απαντήσεις ευθέως. Νομίζω εγώ όταν με ρώτησες, σου απάντησα ευθέως.
Όχι όλα τα ζητήματα, θα απαντήσουμε ευθέως. Η προσφορά η οποία βρήκαμε εμείς, δεν το αρνούμαστε, είναι στα πρακτικά της Φοιτητικής Ένωσης, είναι 2.200 λίρες. Δηλαδή μας κατηγορούν εμάς γιατί βρήκαμε αυτή την προσφορά. Από την Καρικακή. Από το τυπογραφείο που παίρναμε τόσα χρόνια. Άρα λέει ψέματα. Πρέπει να στον ολοκληρώσει και ύστερα στο σου. Εμείς βρήκαμε αυτή την προσφορά. Είναι δικαιοδοσία του Διοικητικού Συμβουλίου της Φοιτητικής Ένωσης αν θα την εγκρίνει ή αν θα εγκαταρρύψει τη συγκεκριμένη προσφορά. Και εμείς ως προευτικοί κινητοποιητών από την πρώτη στιγμή και φαίνεται ξεκάθαρα και στα πρακτικά της Φοιτητικής Ένωσης, είπαμε ναι, συμφωνούμε με την πιο χαμηλή προσφορά η οποία βρέθηκε από στο Σύλλογο. Αν στο τέλος της ημέρας συνενούσαν οι παρατάξεις και προχωρούσαν την προσφορά που ήρθε η προοδευτική και έρχεται η προοδευτική και έφεραν αποδείξεις που θα θεωρούσαν σε όλες τις παρατάξεις ότι είναι υπερτιμημένη την, είτε ότι εξεγέλασε μας, εξαπάισε μας την προοδευτική, είτε ο χ-ψ. Ναι, και αμένα μας κατηγορήσεις. Αλλά χωρίς καν να πιάσουμε λεφτά από τη Φοιτητική Ένωση. Χωρίς να εγκριθεί η δική μας προσφορά, μας κατηγορούν ότι προσπαθήσαμε να πιάσουμε λεφτά από τη Φοιτητική Ένωση χωρίς να γίνει τα βασικά πράγματα. Νομίζω δεν έχουμε αποδείξει ευκαιρία λεφτά και εμείς με ένα χαρακτήρα είναι χτες, νομίζω στην κρίση του κάθε φοιτητή. Και πώς θα μπορούσαμε, και να ρωτώ αφού πήγαμε σε το τρυπάκι με τα ταμεία και τα λεφτά. Που το 2012 μέχρι το 2014, έλεγχον πάλι της Φοιτητικής Ένωσης και την πρωτοβουλία, δεν είδαμε ποτέ τα ταμεία της Φοιτητικής Ένωσης, δεν είδαμε ποτέ, δεν έγινε ποτέ περσινή χρονιά παραλαβή από τον προηγούμενο ταμεία στο νέο ταμεία. Και επειδή μπορούσαμε και εμείς κάλλιστα τότε να βγάλουμε ότι είναι οικονομικός σκάνδαλος μέχρι τέλος. Ξέρετε το φιλοσοφικά, επειδή ήμουν παρόν εγώ στη συνεδρία, είχε γίνει παραλαβή ταμείου με συγκεκριμένα από τη δεύτερη συνεδρία του Συλλόγου που έγινε στο κύμα της προοδευτικής, όπου καταγράφονταν ξεκάθαρα τα έσοδα, τα έξοδα και με αποδείξεις σας παρακαλώ, και το έχουμε στείλει στους προσωπικούς του λογαριασμούς των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΦΕΚ όσον αφορά τη χρονιά όπου εγώ τουλάχιστον ανάλαβα. Φέτος, φίλε Αντρεαμινά, η πρωτοβουλία αφήνει πίσω της πλεόνασμα περίπου 2.500 λίρων. Θέλω να μου πεις πότε η προοδευτική τουλάχιστον τα τελευταία 10 χρόνια στο Φοιτητικό Σύλλογο κάποιος άφησε 2.500 πλεόνασμα στην διαφάνεια. Θέλω να μου πεις πότε τα τελευταία χρόνια η ΕΦΕΚ δημοσιοποιήσαν τα πρακτικά, τις αποδείξεις και όλα όσα καταγράφονται στο Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν μπορούμε να δεχτούμε αυτά τα πράγματα, τουλάχιστον για τη διαφάνεια που αντιλαμβανόμαστε εμείς στο Σύλλογο και ακόμα να μας απαντήσει. Διαψεύδεις την παρικιακή, λέει ψέματα η παρικιακή και γιατί υπάρχει διαφορά 1.000 λιρών μεταξύ της μίας προσφοράς με την άλλη. Αυτό δεν το απαντήσες και νομίζω οι φοιτητές όντως θα μας κρίνουν στις 28 του Φλεβάρι. Εμείς καλούμε τους φοιτητές να σκεφτούν, να μάθουν, γιατί χωρίς γνώση δεν υπάρχει γνώμη, να μας κρίνουν σκληρά, αλλά στο τέλος, έχοντας όλα αυτά υπόψη, να καθορίσουν το αποτέλεσμα στις 28 του Φλεβάρι σε Λονδίνο και Μάντσεστερ. Πριν να απαντήσει ο φίλος ο Ανδρέας, επειδή μας παίζει ο χρόνος, παντάς, μετά έχουμε ακόμα ένα δίλεπτο και κλείνουμε την σημερινό debate. Όσον αφορά αυτά που είναι ο φίλος του Φρύδωνας, έχουμε τις απαντήσεις εδώ καμπίτες για τα ζητήματα. Εμείς το μόνο που έχουμε να πούμε προς τους συμφοιτητές μας και λέω με το ξανά ότι το 2012 μέχρι το 2014 που τη στιγμή δεν είπα κάτι που τη στιγμή παρέλαβε ο Κρήτονας και είναι προς τιμή και το είχα δώσει σε προηγούμενες τοποθετήσεις μου ότι αφήνουμε στη Φοιτητική Ένωση πλεόνασμα φέτος για πρώτη φορά όσον αφορά τα χρόνια που βρίσκομαι εγώ στην Αντία φυσικά και για μας πρέπει να είναι ο στόχος της οποιασδήποτε Φοιτητική Ένωση και του οποιοδήποτε Φοιτητικού Συμβουλίου το οποίο έχει την ευθύνη ούτως ώστε να διαχειρίζεται τα οικονομικά της Φοιτητικής Ένωσης. Και που ανέφερα εγώ είναι ότι από το 12 μέχρι το 14 και το κλείσιμο της Φοιτητικής Ένωσης το 2013 που δεν έγινε οι φοιτητικές εκλογές, την ευθύνη έχει την πρωτοβουλία με τη Ζώα Παναγιώτη το ίδια, δεν είχαμε ποτέ αναλυτική ενημέρωση από το 12, δεν μιλώ από τη στιγμή που έλαβε ο Κρήτονας τα ενία της Φοιτητικής Ένωσης. Εγώ μιλώ από το 12 μέχρι το 14 που την ανέλαβε. Παρουσιάστηκαν κάποια έγγραφα
το 2014 με μόνο των φοιτητικών εκλογών που διαδραματίστηκαν και από εκεί ξεκινήσαμε ξανά από την αρχή. Δεν μπορούσαμε εμείς τότε να βγάλουμε ότι υπάρχει σκάνδαλο για τα τελευταία 2 χρόνια. Ως προοδευτική κίνηση φοιτητών, για μας θέλουμε να είμαστε ξεκάθαροι στους φοιτητές μας. Είμαστε η μόνη παράταξη που την αρχή της χρονιάς μέχρι και σήμερα βρισκόμαστε δίπλα τους, τους ενημερώναμε για τα προβλήματα τους ενημερώναμε για το τι έχουν και τι μπορούν να διεκδικήσουν και τι δικαιούνται από το κράτος. Και αυτό σήμερα, μια εβδομάδα σχεδόν πριν τις φοιτητικές εκλογές, τους καλούμε να στηρίξουν αυτούς που αντιμετωπίζουν τα πραγματικά προβλήματα του φοιτητή. Ωραία. Ένα από τα πραγματικά προβλήματα του φοιτητή είναι με τον ίδιο τρόπο που έχει αειδιάσει την διαφορά στην Κύπρο, θέλει με τον ίδιο τρόπο και με την ίδια διαφάνεια να βλέπει και τα οικονομικά του συλλόγου του στην Αγγλία. Λοιπόν, επειδή έχει θέμα δεύτερη συνεδρία του συλλόγου, θέμα τρίτον, οικονομική ενημέρωση από τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, τους είχα ενημερώσει εκτενώς για τα οικονομικά του συλλόγου και έφερα αποδείξεις και από προηγούμενες χρονιές. Γι' αυτό τα περί προηγούμενων χρονιών τα λοιπά, του φίλε Αντρέ. Λοιπόν, δεν έχει απαντήσει για την προσφορά. Εμείς θεωρούμε ότι το γεγονός ότι δεν απαντά ευθέως και δεν διαψεύδει την παρικιακή, τουλάχιστον να παραδεχτεί κάποια πράγματα, εντείνουν περισσότερο τις υποψίες μας για το συγκεκριμένο. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Η πρωτοβουλία έχει δημοσιοποιήσει το έργο της. Πήραμε για πρώτη φορά στα χρονικά της ΕΔΕΚ, έχουμε μειώσει δραστικά το κόστος των εκλογών, γιατί αντιλαμβανόμαστε ότι πολλούς επηρεάζει το κόστος επηρεάζει το κόστος εξαγωγής των εκλογών. Ήβραμε δωρεάν αίθουσες, αφήνουμε πλεόνασμα, διατηρήσαμε άριστες και στενές σχέσεις με την Κυπριακή Πρεσβεία και με την ΠΟΦΕ, όσον και αν νομίζω φιλοσοφία ότι δεν την εκτιμούμε. Είμαστε πάντα εξ αρχής, πάντα κοντά στον Κύπριο φοιτητή, με συναντήσεις πρώτου ετών, με οδηγούς σπουδών, δίπλα του από την πρώτη μέρα. Και διοργανώσαμε αντικατοχική εκδήλωση που ύστερα από πολλά χρόνια επί δικής μας προεδρίας πήγαν όλες μαζί οι παρατάξεις και διαδήλωσαν ενάντια στον κατακτητή. Η δική μας προεδρία χαρακτηρίζεται από σύμπνοια, σύμπλευση και ομοψυχία και αυτό θέλουμε να κάνουμε και ακόμα περισσότερα μετά το πέρας των εκλογών. Έχεις δεκατό να ολοκληρώσεις. Εντάξει, νομίζω ότι δεν έχω κάτι να πω. Η πρωτοπορία θα είναι πάντα κοντά στους Κύπριους φοιτητές. Τους καλούμε να ρωτήσουν τους υποψηφίους μας, να μας ρωτήσουν εμάς τους ιδίους, να μπουν στην ιστοσελίδα μας, να μπουν εκεί που βρίσκονται οι θέσεις και οι απόψεις της φοιτητική πρωτοπορία, να μας κρίνουν, να μας ρωτήσουν και στις 28 του Φλεβάρι να καθορίσουν τα αποτελέσματα. Το τελευταίο μου σχολείο. Τελευταία 2 λεπτά. Εμείς δεν κάνουμε τους φοιτητές να έρθουν να μας ζουν, να μπουν και να δουν στη ιστοσελίδα μας. Εμείς πάμε στους φοιτητές, γι' αυτό είναι το ίδιο πράγμα μαζί με την πρωτοβουλία. Ο στόχος της προοδευτικής κίνησης φοιτητών, γιατί ζητούμε τη στήριξη τους Κύπριους φοιτητές, είναι πρώτα και κύρια να διασφαλίσουμε τα δικαιώματα μας και τις κατακτήσεις που με αγώνα και μόχθον οι φοιτητές καταφέραν να κατακτήσουν. Και δυστυχώς, όταν κατακτούσαμε σαν προοδευτική, η πρωτοβουλία ήταν εκτός. Ο πρώτος μας στόχος είναι η επαναφορά των επιδομάτων τουλάχιστον στα επίπεδα του 12. Επαναφορά της δωρεάν ιατροφαρμακευτικής περίληψης σε όλους τους Κύπριους φοιτητές και αν όχι, να τοποθετηθεί έξτρα κονδύλι στη φοιτητική χορηγία. Έχουμε ως στόχο την υλοποίηση του Ταμείου Αλληλεγγύης που ομόφωνα πέρασε από τη Φοιτητική Ένωση και δυστυχώς μένει στα χαρτιά. Για εμάς ως προοδευτική κίνηση φοιτητών δεν θα σταματήσουμε ποτέ να μιλούμε για μείωση των αεροπορικών ναύλων από τις οποιασδήποτε εταιρείες, για τη μείωση των αεροπορικών φόρων από τα αεροδρόμια της Λάρνακας προς την Αγγλία. Στις 28 του Φεβρουαρίου, λοιπόν, καλούμε τους Κύπρους φοιτητές του Ηνωμένου Βασιλείου να έρθουν στην κάλπη, ό,τι και αν ψηφίσουν, έχουν δικαίωμα στη δημοκρατία και τους καλούμε να έρθουν στην κάλπη, γιατί παλιά δεν δικαιούμαστε να ψηφίσουν και καταφέρνοντα. Καλούμε τους όλους να έρθουν στην κάλπη να ψηφίσουν με γνώμονα τις θέσεις των κάθε παρατάξεων και να ξέρουν ότι η προοδευτική κίνηση φοιτητών θα είναι και μετά τις 28 του Φεβρουαρίου. Κοντά τους, τις διεκδικήσεις τους, τους προβληματισμούς τους, τις ανησυχίες τους και αυτό στις 28
28 Φεβρουάρη σε Λονδίνο και Μάντσεστερ, καλούμε τους Κύπρους φοιτητές να ψηφίσουν την ΚΦΑ προοδευτική. Είσαι ομάδα δεύτερο που θέλει να μου πεις τελευταία σχόλια. Ευχαριστώ, εγώ στα δευτερόλεπτα ευχαριστώ τον Βαρνάβα που μας έκανε αυτήν τον debate και είχαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε πρέπει να καθιερωθεί. τις θέσεις μας. Ελπίζω και εμείς. Με την ολοκλήρωση του debate, καθώς φτάσαμε στην ολοκλήρωση της σημερινής συνάντησης. Ευχαριστούμε τον εκπρόσωπο της Προεδρικής Γραμμινά και τον εκπρόσωπο της Πρωτοβορίας των Τρίτων Διονυσίου. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να έχουμε και τους καλούς εκπρόσωπους των άλλων παρατάξεων. Δεν πειράζει αυτό για τον χρόνο. Τους ευχαριστούμε τους δύο καλή επιτυχία. Σας κάλπες.